Οπωσδήποτε ο κάθε συνάδελφος, ο οποίος εκπροσωπώντας το κόμμα του, έρχεται σε αυτό το βήμα και τοποθετείται σε θέματα σαν αυτά τα οποία θα συζητήσουμε σήμερα, έχει το δικαίωμα να πει ό,τι θέλει. Το θέμα είναι, συζητώντας μια συμφωνία, ένα μνημόνιο συμφωνία σαν το σημερινό, τι δίνει να αντιληφθεί ο κόσμος που στέκεται απέναντί του. Αλλιώς δεν έχει νόημα να το συζητήσουμε εδώ πέρα. Ακούσαμε τον εισηγητή της Νέας Δημοκρατίας, του ΣΥΡΙΖΑ, του ΠΑΣΟΚ. Τι είπαν για αυτό το μνημόνιο συμφωνίας μεταξύ του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας και του Οργανισμού Επικοινωνιών Πληροφορικής του ΝΑΤΟ, του NCIO. Τίποτε. Πραγματικά τίποτε. Και το θέμα είναι γιατί. Υπάρχουν πολλοί λόγοι. Ας πούμε τους δύο κυριότερους. Το πρώτο είναι ότι όπως το δίνει η κυβέρνηση και με τα χρονικά όρια που το δίνει, δεν έχει καμία μα καμία πρόθεση να δώσει τη δυνατότητα σε αυτούς που θα συμμετάσχουν σε αυτή τη συζήτηση να το μελετήσουν, να το ψάξουν, να τοποθετηθούν για να καταλάβει πάντα ο ελληνικός λαός ο οποίος μας ακούει. Το δεύτερο είναι ότι κατά βάση όλοι σας είστε στις ίδιες ράγες, στις ράγες της συμφωνίας, της πολιτικής που εφαρμόζετε απέναντι στο ΝΑΤΟ. Δεν έχετε να διαφοροποιηθείτε και σε πολλά. Εδώ μπαίνουν συγκεκριμένα ερωτήματα. Συμφωνούν δύο μέρη. Το ένα είναι το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, δεν θα πούμε τίποτα, είναι γνωστό. Το δεύτερο είναι ο Οργανισμός Επικοινωνιών Πληροφορικής του ΝΑΤΟ. Ποιος είναι αυτός? Ούτε ο εισηγητής της Νέας Δημοκρατίας μας είπε κάτι ουσιαστικό, ούτε ακούστηκε τίποτε άλλο. Το θέμα είναι ότι αυτός ο οργανισμός που τον ξεπερνάμε, επιτρέψτε μου την έκφραση, τη χρησιμοποιεί ο λαός, στην ξεπέτα, είναι ένα πραγματικά πολυπλόκαμο χταπόδι που συμμετέχει στο σύνολο της λειτουργίας των μηχανισμών του ΝΑΤΟ, είναι επικοινωνίες πληροφορική, λογισμικά, και η ελληνική κυβέρνηση μέσω του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας συνεργάζεται με αυτό. Το ερώτημα είναι, ποιοι συμμετέχουν στο NCIO, τι αποστολή έχει, τι τμήματα έχει. Βλέπουμε εδώ στην εισαγωγή που μας έδωσε η κυβέρνηση στην εισαγωγή του μνημονίου, λέει, επί του παρόντος το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας της Ελληνικής Δημοκρατίας και η υπηρεσία NCI συμφώνησαν να συνάψουν ένα μνημόνιο συμφωνίας περιγράφοντας τους τομείς συνεργασίας σε δραστηριότητες C4ISR. Το γράφει παντού. Τι είναι το C4ISR? Το πάτε, το ξανάπατε και δώστε του C4ISR. Τι είναι αυτό? Τι ρυθμίζει? Τι ακουμπάει? Αυτά είναι τα θέματα, νομίζω, που πρέπει να δούμε, πρέπει να αναλύσουμε και πρέπει να ενημερώσουμε αυτόν τον λαό ο οποίος μας ακούει. Καταρχάς, το NCI, το έτερο μέλος που συμμετέχει σε αυτή την συμφωνία, έχει τα τμήματα διοίκηση και έλεγχο εναέριας και πυραυλικής άμυνας, υπηρεσίας διοίκησης και ελέγχου, κυβερνοασφάλεια, δίκτυα διαβούλευσης και διοίκησης του ΝΑΤΟ, NCI Academy, την Ακαδημία Επιχειρησιακή Ανάλυση και Αμυντικό Σχεδιασμό. Λέχει τα πάντα μέσα στο ΝΑΤΟ. Και κυριαρχεί το C4ISR. Τι είναι αυτό τώρα το C4ISR? Είναι ουσιαστικά ένα δίκτυο πληροφοριών το οποίο χρησιμοποιείται και εδώ πέρα στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή, το οποίο ενοποιεί κέντρα ελέγχου και ουσιαστικά τα οδηγεί σε ένα κεντρικό σύστημα, στο Εθνικό Κεντρικό Σύστημα.
Είναι πραγματικά ένα υπερσύγχρονο σύστημα και για τις ένοπλες δυνάμεις είναι τα πάντα για το επίπεδο ροής πληροφοριών σε επίπεδο εντολών και όχι μόνο. Ουσιαστικά είναι αυτό το οποίο απαιτεί το ΝΑΤΟ για να υλοποιήσει την πρόθεσή του που εκφράζει με την έννοια διαλειτουργικότητα. ΝΑΤΟ και ελληνικές ένοπλες δυνάμεις. Τι είναι αυτή η διαλειτουργικότητα? Ουσιαστικά είναι η ένταξη του πυρήνα των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων στον μηχανισμό τον επιχειρησιακό του ΝΑΤΟ. Στις 23 Μαρτίου τώρα, πολύ πρόσφατα, Υπουργός Ηνωμένων Πολιτειών Άντονι Μπλίνκεν, γνωστός, έχετε συναντηθεί πάρα πολύ με αυτόν και είναι πάρα πολλοί που θα θέλανε αλλά δεν τους έκατσαν οι προσκλήσεις. Τι είπε ο Άντονι Μπλίνκεν στις 23 Τρίτου? Ότι η Ελλάδα είτε με την Τουρκία είτε με οποιονδήποτε άλλο σύμμαχο του, συγγνώμη, Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, είτε με την Τουρκία, είτε με την Ελλάδα, είτε με οποιονδήποτε άλλο σύμμαχο του ΝΑΤΟ, τους βάζει όλους, είναι να διασφαλίσουμε ότι διαθέτουν τον εξοπλισμό και την τεχνολογία που χρειάζονται για να υπάρχει πλήρη διαλειτουργικότητα του ΝΑΤΟ, για να μπορούν αυτοί και η Ελλάδα να κάνουν ό,τι χρειάζεται να κάνουν ως σύμμαχοι του ΝΑΤΟ. Αυτή είναι η πολιτική των Ηνωμένων Πολιτειών, την λέει απερίφραστα, ξεγυμνώνει όλα αυτά τα οποία μας λέει η κυβέρνηση, η αντιπολίτευση, περί του ρόλου του ΝΑΤΟ. Θέλουν εξοπλισμό, θέλουν λογισμικά, θέλουν χειραγώγηση των πάντων για να μπορούν να κάνουν ό,τι χρειάζεται να κάνουν ως σύμμαχοι του ΝΑΤΟ. Τους τα δίνεται όλα. Και βέβαια είπε και κάτι άλλο, θα το αναφέρω γιατί είναι επίσης πολύ σημαντικό, στις ίδιες δηλώσεις, στις 23 Τρίτου, ότι εμείς οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής θέλουμε να διασφαλίσουμε ότι στο βαθμό που υπάρχουν διαφωνίες μεταξύ τους, των συμμάχων εννοεί ουσιαστικά Ελλάδας-Τουρκίας, ότι οποιοδήποτε εξοπλισμός ή τεχνολογία παρέχουμε δεν χρησιμοποιείται για την προώθηση αυτών των διαφορών. Σε τι ποσοστό οι ελληνικές ενόπλες δυνάμεις είναι εξοπλισμένες με αμερικανικά οπλικά συστήματα? Τεράστιος. Τεράστιος. Γιατί μας λέει η κυβέρνηση και συμφωνεί η αξιωματική αντιπολίτευση και το ΠΑΣΟΚ και σε σημαντικό βαθμό και τα άλλα τα κόμματα, θα χρησιμοποιηθεί ο εξοπλισμός που πληρώνει ο ελληνικός λαός, ο εργαζόμενος με τον ιδρώτα του, να χρησιμοποιηθεί εναντίον της απειλής, το δεχόμαστε, της Τουρκίας. Αν πει η Αμερική όχι, όχι. Με τι θα πολεμήσει η Ελλάδα? Ερώτημα. Ερώτημα στους διαπρίσεις θειασότες αυτής της πολιτικής. Και έχουμε και άλλη μία δήλωση, επιτρέψτε μου να σας πω. Την είπε η εκπρόσωπος του ΝΑΤΟ, ο Άννα Λουτζέσκου λέγεται η κυρία, 13 Δεκάτου του 21. Τι είπε? Ότι αυτό που έχει σημασία για το ΝΑΤΟ είναι αυτοί οι εξοπλισμοί που παίρνουν οι χώρες του ΝΑΤΟ να είναι διαλειτουργικοί, να μπορούμε να εργαστούμε μαζί και να επιχειρήσουμε παράλληλα. Γι' αυτό οι προδιαγραφές και των φρεγατών Μπελαρά και των Ραφάλ και των αναβαθμισμένων και παλιότερων F-16 είναι αυτές. Πρέπει να ενημερώσουμε τον ελληνικό λαό ότι ο ιδρώτας των εργαζομένων, η υπονόμευση του μέλλοντος γενιών και γενιών οικονομικά είναι για να ενισχύεται το ΝΑΤΟ. Ποιο είναι το ΝΑΤΟ? Αυτό που θα μας παρέξει ασφάλεια? Πόση ασφάλεια πια μας έχει δώσει από το 52 και μετά? Και για τα κυριαρχικά μας δικαιώματα, δυστυχώς, και για την κυριαρχία μας που απειλείται. Τίποτε. Τίποτε.
Και έχουν ευθύνη όλες οι κυβερνήσεις μέχρι σήμερα που πίνουν νερό στο όνομά του. Τσακίζουν τον ελληνικό λαό για να το ενισχύουν. Έρχονται οι εκπροσωποί του, δεν τα λέει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, τα αποκαλύπτει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Και λένε ψέματα αυτοί. Λέει ψέματα ο Αμερικανός Υπουργός Μπλίνκεν μπροστά στο σώμα της γερουσίας της χώρας. Έχουμε και κάποια νομοθετήματα εκεί πέρα που τους κόβουν και τα κεφάλια για να καλύψουν την εικόνα και όχι την ουσία. Όχι, δεν λέει ψέματα, αλήθειες είναι. Και λέει ψέματα η νατοϊκή Λουτζέσκου που με τεχνοκρατική πραγματικά ειλικρίνεια ξεμπροστιάζει την κυβέρνηση, αλλά και το ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟ που έλεγαν εδώ στη Βουλή στις σχετικές συζητήσεις με την αγορά φρεγατών, όπως είπα προηγουμένως, ότι διαφοροποιούνται, χειροκροτούσαν, γιατί διαφοροποιούνται, λέει, οι πηγές προμηθειών. Μην παίρνουμε μόνο από την Αμερική, ας πάρουμε και από τη Γαλλία. Η Λουτζέσκου έρχεται και τους αποκαλύπτει και λέει εκείνο που έχει σημασία κυρίως για το ΝΑΤΟ είναι η διαλειτουργικότητα και αλίμονο. Το ΝΑΤΟ δεν θα βάλει φραγμό στην κερδοφορία της πολεμικής βιομηχανίας καμιάς χώρας. Άρα λοιπόν εδώ είναι τραγικό για το λαό μας, αλλά κυρίαρχος στόχος της κυβέρνησης και της αξιωματικής αντιπολίτευσης και όλων των κομμάτων που στηρίζουν τον ευρωατλαντισμό είναι η ευόδοση των σχεδιασμών του ΝΑΤΟ, της πολιτικής των ΗΠΑ, των επιδιώξεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό κάνει αυτή η συμφωνία η σημερινή που υπογράφει η Ελλάδα. Βάζει, συνενώνει τα λογισμικά λειτουργίας των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων πολύ απλά με τα ανατοϊκά. Και δύο λόγια θα πούμε γιατί δεν είναι στατική η ζωή ούτε η σχέση μας με το ΝΑΤΟ. Εξελίσσεται και εξελίσσεται πραγματικά με τραγικό τρόπο. Έστειλε ο Πρωθυπουργός συγχαρητήρια στη Φιλανδία γιατί εντάχθηκε στο ΝΑΤΟ επίσημα ως 31ο μέλος της λυκοσυμμαχίας αυτής. Αυτό έκανε ο Πρωθυπουργός. Γιατί τη είναι χάρη τη Φιλανδία? Γιατί με την εισδοχή στο ΝΑΤΟ. Ένα λεπτό, κύριε Πρόεδρε. Παρακαλώ να είναι ένα λεπτό, γιατί έχουμε υποχρεώσεις στην Ολομέλεια. Ένα λεπτό, πια δεν ζητάω. Προχωρήστε. Για ένα λεπτό. Έδωσε λοιπόν στη Φιλανδία. Γιατί μπαίνοντας η Φιλανδία στο ΝΑΤΟ δημιούργησε 1300 χιλιόμετρα ένα ρωσονατοϊκό μέτωπο το οποίο ήδη έχει αρχίσει και φουντώνει εκεί πέρα η εγκατάσταση βάσεων ενδεχομένως και πυρηνικών. Και έχουμε τώρα και την Σύνοδο Υπουργών Εξωτερικών του ΝΑΤΟ και εκεί πέρα ήδη έχει προλιάνει το έδαφος ο Στόλτεμπεργκ. Τι είπε? Προειδεάζοντας ότι ήδη δώσαμε 65 δισεκατομμύρια στον πόλεμο της Ουκρανίας και χαιρέτησε το γεγονός ότι πάνε και σύγχρονα άρματα μάχης και άλλα τεθωρακισμένα που φτάνουν εκεί πέρα. Εμείς προχθές αγοράσαμε 61 μεταφορείς αρμάτων, ηλουστρασιών, ωραίους καινούριους για να μπορούν να ταξιδέψουν μεγάλες αποστάσεις. Ακούγεται ότι θα στείλουμε και άρματα Leopard Α2. Χωράνε αυτά τα άρματα πάνω σε αυτούς τους αρματοφορείς? Χωράνε. Όπως επίσης θα προτρέψει να διαθέσουν τα κράτη-μέλη του ΝΑΤΟ όχι ως ανώτατο όριο, ως κατώτατο το 2% του ΑΕΠ τους για την ενίσχυση της λυκοσυμμαχίας που κύρια αποστολή της είναι η προάσπιση των συμφερόντων των μονοπωλίων των χωρών που συμμετέχουν εκεί πέρα. Αυτό είναι το ΝΑΤΟ. Και αυτή η προτροπή θα απευθυνθεί και στην Ελλάδα που ξεπερνάει υπερβολικά και μη καμαρώνει η κυβέρνηση μερικές φορές κομπορημονείται και γι' αυτό. Γιατί ξεπεράσαμε το 2%. Αυτό είναι το ΝΑΤΟ, αυτές είναι οι συνεργασίες, αυτά είναι τα μνημόνια συμφωνίας που μας φέρνει η κυβέρνηση.
Θα πούμε περισσότερα στην Ολομέλεια αύριο. Ευχαριστώ.